κερδίσει ο Μπάρκερ. Μπήκε στην περιοχή, το γύρισμα, ο Μπρούνο, 1-0 η Ομόνοια. Στο 11ο λεπτό εξαργυρώνει την υπεροχή της. Και ο Μπάρκερ είναι εντός περιοχής. Τώρα θα τελειώσει την φάση και θα σκοράρει. Μπράντον Μπάρκερ στο 30, 2-0 η Ομόνοια. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Total Green. Νίκη για την ομάδα μας. Μια νίκη που σε συνδυασμό με τα αποτελέσματα των 4 ομάδων που προπορεύονται στο πρωτάθλημα μας κάνει να βλέπουμε πιο αισιόδοξα τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Καλησπέρα, Ρόη. Κερδισμένη της αγωνιστικής, νομίζω ότι είναι η Ομόνοια. Ναι, με προλάβες. Θα έλεγα ότι ήταν σημαντική νίκη που την κάνει ακόμα πιο σημαντική τα αποτελέσματα αυτής της αγωνιστικής. Περιμέναμε εδώ και καιρό όχι μόνο να συνεχίζουμε να κερδίζουμε, αλλά απαραίτητη προϋπόθεση είναι να χάσουν και οι προπορευόμενοι. Αποκτά έναν διαφορετικό ενδιαφέρον πλέον, ειδικά και με τον Άρη σε πρώτη φάση που είναι η πρώτη ομάδα που κυνηγούμε. Αλλά όσον αφορά το παιχνίδι, ήταν και πάλι μια σημαντική νίκη που μπορούμε να αποκομίσουμε θετικά. Υπάρχουν και κάποια άλλα που θα συζητήσουμε και με τον καλεσμένο μας, που η απόψε θα είναι ο φίλος Άνταμ Λανγκ, καλεσμένος στην εκπομπή, σε μια συνέντευξη εφόλης της ύλης, αρκετά ενδιαφέρουσα. Welcome, Adam, to Total Green. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Thank you so much for the invitation. Yeah. I hope you will enjoy the football talk we will have with you. We will talk about our team and about your life, and I hope you enjoy it as well. Oh, all right. I'm looking forward to it. Well, Yes. your first impression about the last game? The result and the first half was good, but I am, to be honest, my personal opinion, I am not satisfied with the second half because we dropped back and gave too much time and space for the opponent, which was not so good and almost cost. I'm not saying the result, but it was some tough happenings in the second half. Also, Francis had a big save, and one time the VAR saved my ass, you can say. And also it was a big chance from them, which was also offside. So thank you for the technology. So I think it should be a warning that it cannot happen again. So doesn't matter who is the opponent, we have to be focused for 90 minutes, because if we can say it's just 90 minutes of your day, so you should be more focused, we can say, and cannot let that happen again. Προτού μεταφράσω την απάντηση του Άνταμ που είχε ενδιαφέρον, να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας που η απόψε είναι ο Όμιλος Λαϊκού, η MSJ Ιακωβίδης, Self Pharmaceutical, Monodeals.com, Django Fashion, Αδερφούς Ανδρέου, Πάστα Στράτα, F&A Car Center. Σε ερώτηση που έκανε ο Κώστας για το πώς είδε ο Άνταμ το παιχνίδι χτες, είπε ότι είναι ευχαριστημένος εν μέρη και κατά το ίμιση στο πρώτο ημίχρονο και μέχρι το σημείο που σημειώσαμε και τα 2 γκολ και προηγηθήκαμε, δείξαμε το καλό μας πρόσωπο. Στην επανάληψη θεωρεί ότι δεν ήμασταν το ίδιο καλοί, χάσαμε τη συγκέντρωση, κέρδισε ο αντίπαλος μέτρα στο γήπεδο, μας δυσκόλεψαν τη ζωή μας. Ήμασταν και τυχεροί, είπε συγκεκριμένα και εγώ ίδιος, η τεχνολογία με έσωσε στο λάθος που έκανα με το VAR. Επίσης, ο Φράνσις χρειάστηκε να κάνει μια πολύ μεγάλη επέμβαση για ακόμα μια φορά. Είχαν ακόμα μια ευκαιρία που και αυτή ήταν offside, αλλά θα έπρεπε να το δούμε σαν ένα μήνυμα. Δεν θα στοιχίζει, θεωρεί ο ίδιος, το αποτέλεσμα την νίκη, αλλά έστω θα δυσκόλευε και θα κάνει πιο αχώδης, ίσως για να μας βάζει σε περιπέτειες αν σημειώνει η δόξα κάποιον τέρμα. Και είπε ότι είναι πολύ σημαντικό
να καταλάβουμε ότι ένα παιχνίδι τελειώνει στα 90 λεπτά και πρέπει να βγάζουμε συνέχεια την ένταση, να είμαστε συγκεντρωμένοι. Είπε συγκεκριμένα είναι μόνο 90 λεπτά της ημέρας μας και οφείλουμε να είμαστε και στα 90 λεπτά συγκεντρωμένοι και να μην επαναληφθεί αυτό το πράγμα και πρέπει να έχουν σταθερότητα καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. So, what do you keep other than the 3 points? Obviously, you mentioned in the introduction and when you said about the game, you know, it was important that we won the game. What do you keep from this game and what do you want to throw away? I think we should keep definitely the intensity of the first half, that we were dominant, and I think it was not really a question who is the boss in the house in the first half. And to, how to say, we were dominant, but we want to dominant in a higher percentage of the game. It's also not always easy, because there is an opponent who is also wants to play football and wants to fight and everything. But we want to improve definitely, and we are on a good road, let's say, and we want to keep that at least, and then put more and more and want more and more, because still we have targets in the season and we want to reach them. Σε ερώτηση το τι κρατά από το παιχνίδι, δεν υπήρχε αμφιβολία ότι κυριαρχήσαμε στο πρώτο ημίχρονο. Δείξαμε από την αρχή ποιος είναι το αφεντικό στο παιχνίδι. Από εκεί και πέρα υπάρχει και ο αντίπαλος που και αυτός θέλει και αυτός έρχεται για να παίξει και να διεκδικήσει ό,τι μπορεί. Όταν δεν είναι πάντα εύκολο επί 90 λεπτά να κυριαρχείς του αντιπάλου. Όμως πρέπει να κρατήσουμε, επαναλάβε, την καλή απόδοση του πρώτου ημιχρόνου, την ένταση που είχαμε στο παιχνίδι και να χτίσουμε πάνω σε αυτό και να προσθέτουμε κάθε εβδομάδα κάποια περισσότερα, επειδή ακόμα βρισκόμαστε μέσα στους στόχους μας και πρέπει να τους διεκδικήσουμε. Να μου επιτρέψεις πριν πω στην επόμενη ερώτηση, να ενημερώσω τα παιδιά της παραγωγής να μας φτιάξουν το monitor μπροστά μας για να μπορούμε και εμείς να κάνουμε καλύτερα τη δουλειά μας. So, Adam, how do you see our season so far? Look, we didn't start well. Of course, we can say this, but we, in the last 2 months, we improved. Many times you can see the same Omonia who won the championship 2 years ago, and but it's a long road. So we are in the middle of the season, middle of something. We haven't reached anything yet, but we are in a good way, and that's why football is nice, because it's a long season, and you have many chance to correct your mistakes and to change what was in the past. You can learn from the mistakes, take the consequences, and correct. Everything is possible, and then step by step you can go higher and higher. And at the moment, because also in this round it was some nice results. For us, we are a little bit again closer, which is good to see, because it gives you confidence that you know you can chase the guys in front of you, and you can see the target now. Ωραία. Σε ερώτηση που έκανε πώς βλέπει τη σεζόν της ομάδας μέχρι στιγμής, είπε ότι είναι ξεκάθαρο ότι δεν ξεκινήσαμε όπως τα θέλαμε. Δεν μπορούμε να αρνηθούμε ότι έγιναν κάποια λάθη, τα οποία λάθη προσπαθούμε να βελτιώσουμε τους τελευταίους 2 μήνες και με τον νέο τον προπονητή. Δεν αποσκοπεί σε κάτι και δεν μπορείς να αλλάξεις το τι έγινε πριν, απλά εκείνο που μπορείς να κάνεις είναι να μαθαίνεις από τα λάθη σου
και να βελτιώνεσαι. Ελπίζω να μην στοιχήσουν οι απώλειες σε εκείνον το σημείο που είχαμε. Πλέον και με τα αποτελέσματα αυτής της αγωνιστικής βλέπουμε ότι πλησιάζουμε ακόμα περισσότερο και μπορείς να δεις το στόχο πιο ξεκαθαρά και είναι κάτι που χτίζει και την δική μας την αυτοπεποίθηση για τη συνέχεια. Ας μην ξεχνάμε ότι είμαστε ακόμα στα μισά του δρόμου και τίποτε δεν χάθηκε. Οπότε είναι κάτι που επανέλαβε και αυτόν το λέω εγώ, είναι ότι πιστεύουν και οι ποδοσφαιριστές ότι μπορούν να βελτιωθεί και άλλον η κατάσταση. Αυτά νομίζω είπε Κώστα, φίλε Κώστα. The team is back in winning days. What are the reasons? We can say that everyone has found himself again. Like also we had some good results which gave us confidence, and also we can say that the arrival of the new coach gives us some new ideas as well. And he's also very demanding, and because we had some good results, the confidence came back, and it seems that it stays and it's getting more and more, and everybody can show himself again on the pitch like really who we are, because now I think the spirit is also much better. I can feel it as well, and I think the fans and everybody who is following Omonia and loves Omonia can feel it. And the feeling changed a little bit, that we are more together, we are more, let's say, I'm not saying that before that we were not fighting, but definitely something was missing, and it seems that we found some solutions which helping us to get back on the track. Ωραία, η ερώτηση του Κωστά αυτή, η ερώτηση ήταν η ομάδα έχει χτίσει ένα σερί νικών. Ποιοι είναι οι λόγοι σε αυτό? Απάντησε ότι ξεκαθαρά οι επιτυχίες γεννούν την αυτοπεποίθηση. Επίσης αναφέρω ότι και ο προπονητής βοήθησε. Ο καθένας βρίσκει πλέον και θυμάται ξανά το ρόλο του μέσα στην ομάδα, βρίσκουν και αυτοί το ρόλο τους μέσα στην ομάδα. Είπαν ότι και πιο στις αρχές της σεζόν είχαν τη διάθεση να παλέψουν, αλλά ήταν ξεκάθαρο ότι κάτι τους κρατούσε πίσω. Φαίνεται ότι λύθηκε και αυτό. Επίσης το κλίμα στα αποδυτήρια είναι πιο θετικό. Πάντοτε οι νίκες βελτιώνουν και το κλίμα. Και αυτά θεωρώ ότι αναφέρει ο Άνταμ. Σε αυτό το σημείο θέλω και να με συγχωρέσετε λίγο, επειδή προσπαθώ χωρίς να κρατώ σημειώσεις να θυμάμαι όλα όσα λέει, οπότε προσπαθώ το μόνο Αντρέας ο Δημητρίου μπορώ να το κάνει με τις σημειώσεις. Ναι, να πιάσω λίγο το πνεύμα των πραγμάτων, οπότε να με συγχωρέσετε και εμένα λίγο. I just apologize to the fans if I forgot anything you said, so yeah. It's not easy. Yeah, okay. So, like you said, winning brings confidence. How do you and your teammates see the remainder of the season? Where do you believe is the roof of the team? Obviously, okay, we are making our counter-attack now, but do you think we can go all the way? Where do you think we can reach at the end of this season? It's depending on many things. Also, the other teams, I think we should focus on ourselves. That now we are on a winning road, and we can't. If we want to go at the top, we cannot let too many mistakes to happen, which is pressure. But I think pressure is good. It's part of
being a football player, especially here in Omonia, because the pressure is big, but it has to be your friend, I think, because pressure makes you feel alive. And my personal dream is still winning the title and also winning the cup. So I think it's definitely possible, but for that you have to put everything every day in the sessions, also in personal life. You have to sacrifice sometimes the fun, fun of the life. I'm not saying that you should close it out, but you have to find the balance. You know, when you can do this, or when you should say, no, I'm not going somewhere else, I'm gonna stay because it's benefit for us and benefit for the team. And it's how to say that, because it's not easy what I want to say. Sometimes I'm always using complicating phrases and everything, but you know, to read something, you have to do effort for it, you know, and you, as I said, you have to find the balance, because you are responsible for your own performance, and you must do everything is possible that your performance is close to 100%, because it's not always easy, because we are not machine, we are humans. So, but as I mentioned, I think it's still possible to reach the title. Ωραία. Ναι, ρώτησα τον Άνταμ κατά πόσον οι συνεχόμενες επιτυχίες ξεκαθαρά γεννούν αυτοπεποίθηση και που θεωρεί ότι μπορεί να φτάσει η ομάδα στο τέλος της σεζόν αυτός και οι ποδοσφαιριστές του. Είπε σίγουρα δεν εξαρτάται μόνο από εμάς, υπάρχουν και άλλες ομάδες. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε εμείς σαν ομάδα είναι να παίξουμε στο maximum, δεν έχουμε τα περιθώρια του λάθους. Το να αγωνίζεσαι σε κάθε αγωνιστική χωρίς το περιθώριο του λάθους αυξάνει και την πίεση, όμως υπάρχει αυτό στην Ομόνοια και πρέπει να τον κάνεις την πίεση. Φίλος σου είχε μπει συγκεκριμένα. Χρειάζεται να μην γίνονται άλλα λάθη. Πρέπει και στις προπονήσεις να δίνουν το 100%, ακόμα και στην προσωπική τους ζωή να θυσιάζουν κάποια πράγματα για να μένουν συγκεντρωμένοι. Και πρόσθεσε ξανά ότι χρειάζεται σκληρή δουλειά με ισορροπία πάντοτε, επειδή είμαστε ανθρώποι υπέν, αλλά ο ίδιος πιστεύει ότι και ονειρεύεται ότι μπορεί να κατακτήσουμε ακόμα και το πρωτάθλημα ανάφερε, όμως πρέπει να προσεγγίζουν στην κάθε αγωνιστική ξεχωριστά, κάθε παιχνίδι. Next game against AEL, a team that beat us in the first round and also ended APOEL winning streak. Yes, with AEL, we always have a nice game every time, because for me AEL is always been a good team since I'm here. They have good individual players, and also as a team they are compact and organized, so never easy against AEL. Doesn't matter which kind of shape they are. For sure they also want to continue winning, but let's say we have higher purposes, so we will not let it happen. Especially we are playing home, so I think there will be no excuses. So for us, the 3 points, because as I said, we still have dreams which we want to achieve, and for that there is no question that we need the 3 points. Ωραία. Επόμενο παιχνίδι είναι η AEL. Μια ομάδα που μας κέρδισε στον πρώτο γύρο
και έκοψε και το αίτητο σερήν του ΑΠΟΕΛ. Ο Άνταμ απάντησε ότι πάντα έχουν ενδιαφέρον τα παιχνίδια με την ΑΕΛ. Από τον καιρό που ήρθε ξεχωρίζει την ΑΕΛ και σε ατομικό επίπεδο και σε ομαδικό. Είναι μια συμπαγής ομάδα, δυσκολοκατάβλητη. Πάντα έχουν ενδιαφέρον τα παιχνίδια μεταξύ τους. Όμως εμείς παίζουμε στην έδρα μας. Θέλουμε τους 3 βαθμούς και όπως ανάφερα πριν, για να συνεχίζουμε να ονειρευόμαστε, δεν υπάρχουν δικαιολογίες και εμείς θέλουμε την νίκη περισσότερο από την ΑΕΛ. Okay, we have seen that you and Miletic are established as a duo in the back line the last 2 games. Do you feel comfortable with the position as a left centre-back, as a right-footed player? And another question is a second part to this question is the beginning of the season we saw both team and individual errors and lack of communication. Why do you think, how did this change with the time? Was it because, you know, the beginning of the season you change partners, maybe your right backs, your wing backs, the central midfielders, so how do you think so? Maybe you can answer each question separately. Now I'm the one talking a lot, so all right, no, it's okay for me. It's a long question, so yeah. Yeah, so okay, the first part is that you established yourself with Miletic as a duo in the back line, and do you feel comfortable playing as a left centre-back, as a right-footed player? And then we can go to the second part of the question. all right. Yes, we can say that Nema and me, we can understand each other, but let's say that we have, I can see that we have, if the coach decision is that me and him are playing, but we have good concurrence, so we have to, let's say, be very, very close to our best, because the guys, I mean Hector and also Nicolas, they are very good players, and we can have seen this in the past. Let's talk about the Europa League playoff, for example, where for me they were the 2 best, to be honest. So they were everywhere defensively. Hector and Nicolas. Hector and Nicolas, yes, and they stop almost every action of the opponent. So at the moment, we can say that Nema and me, we are a good duo, and also outside the pitch, he's a good character. He has a little bit craziness, which is I think necessary in football, but at the same time he's professional and taking care of many things, which is important in football. And let's say around when I was 14 years old, I realized that in football there is no such thing that you are just one-footed, because in any actions you have to use both of your feet. So in my mind I decided that I also want to force my left foot, which is not that bad, but still needs improvement. Let's say all my career since now I played left central back, so it's more comfortable for me. Okay, I'll try and translate. So, τον ρώτησα, του είπα ότι το τελευταίο καιρό έχει καθιερωθεί σαν δίδυμο με τον Μίλετιτς στην άμυνα και αν νιώθει άνετα με τη θέση του να παίζει ως αριστερός κεντρικός αμυντικός, αν και δεξιοπόδαρος. Είπε ότι νιώθει άνετα να παίζει με τον Μίλετιτς, θεωρεί ότι υπάρχει επικοινωνία και είναι κάτι που φαίνεται και στο γήπεδο. Από εκεί και πέρα
λέει ότι εκτός από τη σχέση που έχουν στο γήπεδο και εκτός γήπεδου το θεωρεί έναν πολύ καλό χαρακτήρα και άνθρωπο. Έχει μια ωραία τρέλα, όμως είναι πάνω απ' όλα επαγγελματίας. Έπλεξε και το εγκόμιο και του Έκτορ, του Ιούστε και του Νικόλα του Παναγιώτου που είπαν ότι ήταν φανταστικοί στα ευρωπαϊκά παιχνίδια και ανέκοψα σχεδόν όλες τις επιθετικές όλες τις επιθέσεις των αντιπάλων. Προς το παρόν λέει ότι ναι, είναι αυτός και ο Μιλέτιτς το δίδυμο, όμως θεωρεί ότι είναι μια τετράδα εξίσου καλή που μπορεί να βοηθήσει. Είπε ότι στα 14 του σε ερώτηση για το αν νιώθει άνετα να παίζει στην αριστερή πλευρά της άμυνας και είπε ότι στα 14 του συνειδητοποίησε ότι για να προχωρήσεις στο ποδόσφαιρο δεν μπορείς να έχεις μόνο ένα καλό πόδι. Οπότε λέει, αντιλαμβάνομαι ότι δεν είναι κακό, αλλά θέλει την βελτίωση. Αλλά στο παρελθόν στην καριέρα του έχει αγωνιστεί σε αυτήν τη θέση, οπότε νιώθει άνετα να παίζει σε αυτήν τη θέση. Okay, so now I'm going to go to the second part of the question, which is the beginning of the season. We saw team mistakes, individual errors, lack of communication. Why do you think it was to that extent? What were the reasons you believe? It's not easy to answer for these questions. So sure, if you have new characters in the team, first you need a lot of practice as much as possible, because every player has different imaginations about football. Let's say always in football there are no same situations. And if someone thinks that, for example, he has to leave his place from the defense because he thinks that he can reach the ball, and the other has to react for that. And I think the top teams, if we are speaking of them, they also practicing a lot. I mean the basic movements, you know, and it needs time to become this one as a habit, and to work automatically. And also at the beginning of the season we had lack of confidence, we can say, because of this mistake we lost, and then we were questioning ourselves that if we are good enough to be here. And then if you start this, anyway, football is a mind game. So if you're questioning yourself if you are good enough, then, as I said, you lose the confidence and mistakes are coming. It's natural. Okay. Ωραία. Το δεύτερο σκέλος της ερώτησης ήταν ότι είδαμε στην αρχή ιδιαίτερα τη σεζόν τόσο ατομικά αλλά και ομαδικά λάθη, έλλειψη επικοινωνίας, ειδικά στην αναστελτική λειτουργία της ομάδας. Και είπαν ότι συνήθως αυτό έχει να κάνει σχέση και με τα νέα πρόσωπα, οι οποίοι σε πρώτη φάση αντιλαμβάνονται το ποδόσφαιρο και ίσως λίγο διαφορετικά. Χρειάζεται ο καιρός να καταλάβει ο ένας το παιχνίδι του άλλου για να βγαίνουν οι αυτοματισμοί. Επίσης, είπαν ότι τα κακά αποτελέσματα, απόρρια αυτών των λαθών, έκαναν και τους ίδιους σε κάποια φάση να αμφισβητήσουν τον εαυτό τους, και επειδή το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι mind game, όπως το είπαν, του μυαλού. Αυτά τα πράγματα πρέπει να τα ξεπερνάς, επειδή όσο σκέφτεσαι ότι έκανες το προηγούμενο λάθος, θα ακολουθήσουν και τα άλλα. Οπότε πρέπει να βρεις τη ψυχική δύναμη να τα ξεπερνάς αυτά, και με την καλή προπόνηση και όσον περνά ο καιρός δένει και περισσότερο η ομάδα, και αυτό θεωρεί ότι έχει βελτιωθεί για αυτό το κομμάτι. Νομίζω ολοκληρώσαμε το πρώτο μέρος της συνέντευξης μας που αφορούσε τα της ομάδας. Πάμε να δούμε ένα σύντομο βίντεο με στιγμές του Άνταμ Λανγκ στην Ομόνια. Μείνετε μαζί μας, θα συνεχίσουμε με πιο προσωπικές ερωτήσεις για τον Άνταμ.
Ο Γκόμεθ εκτελεί. Ο Λάντι και παλιά γκολ, 3-2 η Ομόνοια μειώνει. Και το κάνει η μπάλα στα δίχτυα, 2-0 η Ομόνοια με τον Άνταμ Λανγκ. Ο Λοΐσου τελειώνει, ευκαιρία, 1-0 η Ομόνοια με Άνταμ Λανγκ στο 5ο, αλλά στο 6ο λεπτό της αναμέτρησης. Very well. So, what age did you start football? Was it your dream becoming a football player? To be honest, I start late the football because the kids most likely they start age of 5, 6. I was 11. Before that I was swimming, but always as a kid I had a lot of energy, so I was always moving, running. My family went crazy. But at that point I decided that I want to change the sport, and I chose football. Before that, when it was weekend with the kids, you know, in the streets, we were all the time, whole weekend outside, breakfast, change, go out, play football, and then went home for 10 minutes, eat fast, and then back on the streets again to kick the ball. So it was nice. I always loved football and followed. I don't know. Also, swimming was good, and swimming is healthy. But I didn't have that joy and that feeling when I was playing football. It was wow. So that's why I chose football. Ωραία, ρωτήσε ο Κώστας πώς, σε ποια ηλικία ξεκίνησε να παίζει ποδόσφαιρο και αν ήταν το όνειρο του να γίνει ποδοσφαιριστής. Μας ανάφερε ότι άργησε να ξεκινήσει να ασχολείται με το ποδόσφαιρο, ενώ άλλα παιδιά στη δουλειά των 5-6 ετών ξεκινούσαν να παίζουν ποδόσφαιρο. Αυτός ήταν κολυμπητής και μόνο όταν έγινε 11 χρόνων έκανε αντιστροφή στο ποδόσφαιρο. Του άρεσε το ποδόσφαιρο σαν άθλημα, όμως δεν έπαιζε τόσο συχνά. Μοιράζε τον χρόνο μεταξύ του κολυμπώντας και παίζοντας στη γειτονιά με τους φίλους του. Όπως μας είπε, ήταν ιδιαίτερα δραστήριος και ενεργητικός σαν παιδί και τρέλανε τους γονείς του. Οπότε ναι, του άρεσε να κρατά μια μπάλα και να βγαίνει στη γειτονιά να παίζει με τους φίλους του. Όμως ενώ του άρεσε στα 11 μας είπε έκανε αντιστροφή στο ποδόσφαιρο και είπε ότι ενώ του άρεσε και το κολύμπι και είναι και αυτό ένα άθλημα, τίποτα δεν συγκρινόταν με το αίσθημα που του έδινε το ποδόσφαιρο. Ένιωθε πολύ πιο ωραία παίζοντας ποδόσφαιρο και αυτό αποφάσισε να ξεκινήσει να παίζει ποδόσφαιρο. Okay, so did you have a role model or an idol that made you say, I want to be like him when you were young, playing football? Yes, I really loved Henry. Henry? Thierry Henry, yes. Thierry Henry. He was amazing.
as a striker, my first idea that I want to be a striker, but then the first training, it was obvious, no, you're not gonna be a striker. So then I changed. Anyway, his technique and finishing intelligence about football was amazing, in my opinion. So he was, you can say he was my idol, let's say. Το ρώτησα ποιον ήταν το είδωλο του μεγάλων. Σκεφάσαι είπε ότι η Henry που έπαιζε και extreme αριστερό και center for. Αρχικά ήθελε να γίνει και αυτός center for, αλλά μετά από την πρώτη προπόνηση συνειδητοποίησε ότι δεν μπορεί. Είπε το του Henning Berg, δεν νομίζω αν παιχνίδι χρησιμοποίησε το για λίγο. Did you tell Mr. Henning Berg that Henry was your role model and that's why he put you up front, I think, one game during the dying minutes? I think, yes. No, I haven't mentioned. It was a surprise for me as well. It was a surprise. Yes. Είπε ότι τον εξάφιασε και τον ίδιο, αλλά ναι, η απάντηση ήταν ότι η Henry ήταν το είδωλο του μεγαλώνοντας. Do you have any other family members who played football? Your father, your brothers? Not in a professional level, but as a hobby. My mother was a sport woman, let's say. She liked the activities. She also tried different kind of sports. Also, many times she played football at school. So, but not in a professional level. Ωραία, ερώτηση ήταν αν είχε άλλα μέλη της οικογένειας που ασχοληθήκαν με το ποδόσφαιρο, επαγγελματικά όχι. Όμως είναι μια οικογένεια που τους άρεσε ο αθλητισμός. Είπε συγκεκριμένα ότι η μητέρα του λαμβάνε μέρος σε διάφορα αθλήματα και έπαιξε και ερασιτεχνικά ποδόσφαιρο. Αλλά σε επαγγελματικό επίπεδο δεν υπήρχε κάποιος άλλος στην οικογένεια που αγωνίστηκε επαγγελματικά. A few words about your career before the offer from Omonia came about. So how old did you start? You said you started late at the age of 11 to start playing football. How did that go? What's a little history about your career? So as I mentioned, I chose football instead of swimming. I knocked in the coach office that from tomorrow I'm not coming any training to swim. Yes. I'm going to play football. And then I went to a summer camp to the local team. And then they said that, guy, you have a lot of energy, you can run a lot, and also you have a little intelligence for that. So what if you try football more seriously? And I said, yes, okay, I'm interested. So I went down, and then after 2-3 trainings, they said, okay, this guy can stay. So age of 15, I was playing among the adults in the 3rd division of Hungary. I played few games. That at the same time I was going to secondary grammar school, which was also from the family side. They thought it's important to have the knowledge and a little... To be a good student, yes. Yes, to be a good student. And then I went back to the youth, and it was one coach who knew me. He became the coach of the first team, and at that time they were playing the 2nd division, and then he had some problems, and he said that because I knew this guy, I know what is inside him, I want to try him. And then I went up again to the adults, and I stayed. And after a year, another 1st division team wanted to sign me, and we signed a pre-contract because I wanted to finish school, and then I wanted to join to the team, and then I joined, and it was not, the first year was not easy, so I was... How old were you then, 17, 18? 19. Oh, 19. 19, yes, and I was looking for myself, let's say, because I got the chance
I did mistakes. I didn't handle well. They have seen it on my body. My body language was not good. And then because it's the, let's say, the elite level, where there are not, they not really accept the mistakes. They said this guy is out, and they sent me to the second team where I spent 1 year. When I came back and I got the chance again, and then I proved that I changed and I learned. So I played there. Then other stories that financial crises were coming and I had to leave the club, and then I joined another Hungarian club where I was also playing. I had good concurrence. I was the young, so I had to prove that I'm 5 times better than the guys who are playing in my place. And then I get the chance, and also the same time I was part of the national team, which was helping me a lot. I could prove myself there as well, which is, let's say, is a big theater where I had the possibility to participate to the Euro Championship 2016 in France, where I was playing all the games, and then a French club came and gave me an offer, which I accepted, and then I went there. I spent, let's say, 20 months in France, where also, so I was, how to say, first time abroad, and abroad the things are different, especially they are more professional, and they also accept less mistakes than in Hungary. So, but at that time I was still young here, because I wasn't strong enough in my mind to handle this situation well. That's why they put me out. So, but there was always a feeling inside me that I am better than this. Why I always step in the same river? So I wanted to find a solution, which I did, and now I am a better man, let's say, because I train myself mentally, which is a benefit in football and also in personal life. Let's say I improved a lot. I'm gonna try and big answer. I think I will not be sorry about that, but it was a long on story. The one hand, I didn't want to interrupt you, but I think I'm probably gonna miss quite a lot of things, so I'm gonna try and go. Όταν ρωτήσαμε τον Άνταμ για την καριέρα του πριν να μετακομίσει στην Ομόνια, είπε ότι, όπως προανάφερε, στα 11 έκανε τη στροφή στο ποδόσφαιρο, πήγε σε έναν τοπικό σωματείο εκεί κοντά στην γειτονιά του. Από τις πρώτες κιόλας μέρες διεκρίναν την ενέργεια και το ταλέντο που είχε στο ποδόσφαιρο. Έφτασε στην ηλικία των 15 να παίζει με την πρώτη ομάδα σε μια ομάδα τρίτης κατηγορίας της Ουγγαρίας. Από εκεί και πέρα ένας προπονητής που τον είχε γνωρίσει σε προηγούμενες ομάδες τον κάλεσε να παίξει σε μια άλλη ομάδα δεύτερης κατηγορίας. Εκεί ανέβοκατέβαινε στην πρώτη και την εφηβική ομάδα, τον χρειαστήκα σε κάποια παιχνίδια της πρώτης ομάδας. Από εκεί και πέρα είπε ότι μετακόμισε σε μια ομάδα πρώτης κατηγορίας. Στην ηλικία των 19 τον ζήτησε, αλλά έπρεπε να ολοκληρώσει το σχολείο και είχε υπογράψει προσύμφωνο όταν τελειώσει το σχολείο να μετακομίσει εκεί. Εκεί λέει ότι άρχισε να βιώνει το πώς ήταν να είσαι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής και δεν ήταν έτοιμος 100%. Όταν τον υποβιβάσαν και πάλι
επειδή όπως είπε δεν συγχωρούσαν κάποια λάθη, υποβιβάσα στην άλλη ομάδα, έμαθε από τα λάθη του, επανήλθε τριμήτερος όταν του ξαναδόθηκε η ευκαιρία και απέδειξε ότι άξιζε να παίζει. Τον ίδιο καιρό είχε καλεστεί και στην Εθνική Ουγγαρίας. Έλαβε μέρος και στο Ευρωπαϊκό του 2016 και εκεί κάποιοι σκάουτες τον κατασκόπησαν και πήγαινε στη Γαλλία για 20 μήνες, όμως και πάλι ήταν η πρώτη φορά που μετακόμισε εκτός Ουγγαρίας και ενώ η εμπειρία τον ενθουσίασε και η προοπτική, συνειδητοποίησε ότι ήταν δύσκολο και εκεί στη Γαλλία είπε ότι ήταν ακόμα πιο επαγγελματικό το ποδόσφαιρο σε σχέση με την Ουγγαρία. Και είναι εκεί που είπε ότι συνειδητοποίησε ότι δεν αρκεί να είσαι καλός αθλητής και ποδοσφαιριστής, αλλά πρέπει να είσαι και ψυχικά και ψυχολογικά πολύ πιο δυνατός. Και τον νεαρό της ηλικίας του στοίχησε αρχικά, αλλά από την άλλη γρήγορα τον βοήθησε να καταλάβει ότι χωρίς τη ψυχική δύναμη δεν μπορείς να πετύχεις ούτε σαν αθλητής, αλλά ούτε και σαν άνθρωπος στη ζωή. I think I managed quite well. So after France and the mental strength and power, you said that you need both as an athlete and football player and as a human being. What was next after that? After France, I was always looking for an opportunity, where I can prove again. So after that, I signed to Romania, where I was doing okay. Then they changed the coach, who decided not using me. And then I went into the office and I said that if it's gonna be the same in the future like now, then let's shake hands and separate the ways. After I got free and I was enjoying my holiday at home, also I was training and playing football, tennis with friends, and then Omonia came. Μετά τη Γαλλία μας είπε ότι ήθελε να αποδείξει ότι μπορεί να σταθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Του ήρθε μια πρόσφορα από τη Ρουμανία, όπου πήγαινε αρκετά καλά, μέχρι στο σημείο που άλλαξε προπονητή και δεν ήταν στις πρώτες επιλογές του προπονητή. Έτσι αποφάσισε μια ημέρα να πάει στο γραφείο και να του πει: αν δεν είμαι μέσα στα πλάνα σου, να φύγω, να χωρίσουν οι δρόμοι μας φιλικά, όπως και έγινε. Και ενώ ήταν στις διακοπές του, δέχτηκε τηλεφώνημα από την Ομόνια. This is your fourth year at the club and you renewed your contract at last season. Yes. Do you see yourself ending your career in Omonia, or do you dream of playing in a higher level? Let's say you have to be realistic as well, that I'm turning 30 and I'm good in my opinion, but I'm not going to play in higher level because I'm not interested anymore in the market, let's say. But at the same time, playing here in a club which has ambitions and always wants to be part of the international cups, it gives me an opportunity to be part of the national team as well, where I can take experience and play against very good teams and players which so it gives me so nice experiences and memories which I can remember when I'm going to sit in a wheelchair. So but definitely I can imagine myself finishing my career here. Also my family loves Cyprus. I like it so much as well,
I'm satisfied with everything at the moment, so yes. Η ερώτηση του Κώστα ήταν διανύει τον 4ο χρόνο στην ομάδα, ανανέωσε και το συμβόλαιο του την περασμένη χρονιά. Το ρώτησε κατά πόσο μπορεί να φανταστεί το εαυτό του να τελειώνει την καριέρα του στην Ομόνια ή αν έχει ακόμα στα πλάνα του να μετακομίσει και ίσως σε κάποιον άλλο πρωτάθλημα. Λέει, πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Είμαι σε μια ηλικία που πλησιάζω τα 30. Θεωρώ ότι είμαι ένας καλός ποδοσφαιριστής. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να παίξω σε πολύ ψηλότερο επίπεδο από αυτόν της Ομόνιας. Βρίσκω ότι με ικανοποιεί το κλίμα και το περιβάλλον εδώ και η ομάδα. Το γεγονός ότι πρόκειται για μια ομάδα που διεκδικά τους τίτλους και παίζει στην Ευρώπη συνεχώς. Μου δίνει και εμένα την ευκαιρία να παίζω σε ένα ψηλό επίπεδο, να κρατώ τη θέση μου στην εθνική ομάδα της χώρας του, στο οποίο και εκεί αγωνίζεται σε ένα ψηλό επίπεδο. Επίσης, επανέλαβε ότι η ευκαιρία που του δίνεται να παίζει σε ομίλους ευρωπαϊκούς εναντίον πολύ μεγάλων ποδοσφαιριστών είναι κάτι το οποίο είναι εμπειρίες αξέχαστες που θα τις διηγείτε και θα τις θυμάται και όταν σταματήσει το ποδοσφαίρο και μεγαλώσει. Σε ερώτηση κατά πόσο μπορεί να φανταστεί τον εαυτό του να τελειώνει την καριέρα του στην Ομόνια. Απάντησε ότι προς το παρόν περνά καλά, βρίσκεται σε έναν καλό περιβάλλον, η οικογένεια του λατρεύει την Κύπρο. Οπότε είπε ναι, θα μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να τελειώνει την καριέρα του εδώ στην Ομόνια. So in your time at the club, we won both the league, the cup, we qualified for European group stages. What was the strongest emotion you felt, and was it at the same time the happiest moment at the club? Which was your happiest moment at the club? The championship title was very special because after that I have seen the passion and the love from the fans. And it was crazy. It was a very, very big celebration. We went with an open bus and people were everywhere, around the streets, at the balconies, also at the training ground. It was an amazing experience for me, to be honest, so I've never seen this before. So from me it was very, very special. So the title we won was your strongest emotion and your happiest moment at the club. Yes. Yeah. I think it's difficult to not be that, you know. It was also for us as fans after so many years, you know, yes, so many thousand people. I realized that after a decade the fans were feeling this again. And it gave them hope, so that's why it was so emotional for everyone, I think. That night, who drank more? I remember you and Michael and Hugo Chan. It was you. Don't share any secrets, please. Okay. Φιλική υπενθύμηση είναι σε podcast. Μεταφράση. Okay, they say, don't forget you're not in a podcast, we're on TV, so yeah, but my bad. I couldn't help it, I had to ask it. Okay. Η ερώτηση μου προς τον Άνταμ ήταν ποια ήταν, έχει κατακτήσει πρωτάθλημα, κύπελλον, είσοδο στους ευρωπαϊκούς ομίλους. Ποια η πιο δυνατή εμπειρία που ένιωσε και αν ήταν και η πιο χαρούμενη του στιγμή στην Ομόνια. Απάντησε με μιας ότι ήταν η κατάκτηση του πρωταθλήματος, οι πανηγυρισμοί, οι εκφράσεις του κόσμου, οι εκφράσεις αγάπης προς τους ίδιους τους ποδοσφαιριστές. Κατάλαβε πόσο ο κόσμος διψούσε για έναν τίτλο, κατάλαβε πόσο αγαπούν την ομάδα τους ο κόσμος. Ο όγκος του κόσμου, όπου πήγαιναν, όπου κυκλοφορούσαν, ένιωθαν αυτή την ανάγκη και την αγάπη του κόσμου και πόσο χάρηκε ο κόσμος που κατακτήσαν το πρωτάθλημα και λέει ότι ήταν όντως η κατακτήση του πρωταθλήματος και οι πανηγυρισμοί εκείνης της βραδιάς η πιο δυνατή εμπειρία που ένιωσε και συνάμα η πιο χαρούμενη στιγμή στη μέχρι στιγμής καριέρα. Give us a story with a fan outside the beach.
The fan outside the pitch. Whew. Look, it's not easy because I am not so active in social media, let's say. Many times or they don't recognize me or I don't know. But look, I don't. Phew. Okay, tell us a funny story. Tell us a funny story with your teammates that you remember. A funny story like with your teammates. Phew, it's top secret. It's better if I don't tell it. Okay, who do you? I mean, obviously you've been here for 4 years. Who do you consider your best friend in the club, or who are you closer to from your teammates? Let's say in the last 2 years we getting closer with the young Cypriots, let's say Hampos, Nicolas, also Paris. We are talking more and more and share the thoughts and everything and making fun. So I can, but let's say I'm not a rude guy, so I'm having a good relationship with everyone in the team. I respect everybody. I think they also respect me, so I didn't have any conflict with anybody since this period. So. Ρωτήσαμε τον Άνταμ να μας πει μια αστεία ιστορία με συμποδοσφαιριστές του και απάντησε ότι είναι top secret και δεν μπορεί να δεχτεί στην τηλεόραση. Οπότε το ρωτήσαμε μετά από 4 χρόνια, σίγουρα έχει έρθει κοντά με τους ποδοσφαιριστές του, ποιο θεωρεί τον πιο κοντινό του φίλο. Λέει γενικά σαν χαρακτήρας είμαι φιλικός με όλους, δεν έχω βιώσει ή έχω έρθει σε σύγκρουση με οποιοδήποτε. Τα τελευταία 2 χρόνια με τους νεαρούς Κύπριους, με τον Χαράλαμπο, με τον Νικόλα, με τον Πάρη, τον Ψάλτη. Κάνουμε και παρέα, κάνουμε και τα αστεία μας, αλλά γενικά με όλους στην ομάδα έχει καλή σχέση. Ask Paris about that story. Okay, I will. Don't worry, I will. We will find out. We will find out for sure. How do you spend your free time outside of football? It's not so exciting, but now it's exciting for me because I have 3 children and they need my full attention. So when I'm not at the training ground or playing game or at the hotel or at the club, I'm at home because I'm responsible for them, and I wanted to raise them the best way I see. And it needs a lot of attention, a lot of focus, and it's very tiring. Because end of the day, my mind is and my battery is on 0 or minus. But it's very nice because they gave me a lot of happy moments and enjoy. So with my family. Ερώτησε ο Κώστας πώς περνά τον χρόνο του εκτός ποδοσφαίρου. Λέει δεν έχει και τόσο πολύ ενδιαφέρον. Λέει λόγω του ότι και το εξήγησε ότι είναι οικογενειάρχης, έχει 3 παιδιά και χρειάζονται όλη τη σημασία και όλη την αγάπη που μπορεί να τους δώσει. Είναι δύσκολο να έχεις 3 παιδιά, αλλά θέλει να είναι μέρος στο μεγάλωμα τους, θέλει να είναι όσο πιο κοντά γίνεται, αν και μερικές φορές είναι πολύ δύσκολο μετά από εξαντλητικές προπονήσεις ή και παιχνίδια στα οποία η μπαταρία του είναι στο 0, αλλά αυτόν κάνει, λέει, περνά χρόνο με την οικογένειά του. Any more questions?
You still have some more, Last- but last- I know last one. I'm talking too much. Not really easy Last with one, me last one. because Send your message to the fans. my message to the fans. Yeah. Look, we are going to be on the same level like we did before. So we're gonna reach and we're gonna have many good memories in this year and in the future. Okay. Το τελευταίο ήταν ένα μήνυμα προς τον κόσμο της Ομόνοιας. Υποσχέθηκε ότι θα συνεχίσουν να προσπαθούν για επιτυχίες, να συνεχίσουν να κερδίζουν, να ξαναζήσουμε ωραίες εμπειρίες και σε αυτήν τη σεζόν αν είναι δυνατόν και στις επόμενες, και είναι μια υπόσχεση για τον κόσμο της ομάδας μας. Άνταμ Λανγκ, thanks a lot. All the best to you. Thank you your so family. much. Thanks. Thank you. I hope you enjoyed the It was conversation exciting, here with us. yes, Thank you very much. Εμείς να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Μείνετε μαζί μας, θα συνεχίσουμε με την ανάλυση του παιχνιδιού με τη Δόξα. Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική, όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάνα Λοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το κούρκο πρίμα βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκο πρίμα βάνσο, καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας. Μοσχοβόλα παντού, το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Πάντα πλάι σου θα είναι, τα μοσχοβόλα παντού, θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη με τον Άνταμ Λανγκ. Ναι, όντως ήταν ενδιαφέρον τύπος. Ελπίζω να άρεσε και στον κόσμο που μας έβλεπε στην τηλεόραση. Προσπαθήσαμε να μιλήσουμε και για την ομάδα και να μάθουμε λίγο περισσότερα για τον ίδιο πώς ξεκίνησε την καριέρα του.
Ελπίζω να το απόλαυσε ο κόσμος και τώρα στο δεύτερο μισό θα αναλύσουμε και εμείς λίγο, χωρίς δεύτερον καλεσμένο. Επιτέλους μόνοι. Επιτέλους μόνοι, ναι. Θα συζητήσουμε για το ποδόσφαιρο και για το παιχνίδι. Πρωτού το κάνουμε αυτό, θα ξαναευχαριστήσω τους χορηγούς μας, ο Μήλος Λαϊκού, MSJ Ακοβίδης, Self Pharmaceutical, Monodeals.com, Django Fashion, Αδερφούς Ανδρέου, Πάστα Στράτα και FNA Car Center. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Ένα λεπτό. Αν θέλουμε να μπει ο Ανδρέας Δημητρίου, όχι, έχει που τον καιρό που έναν μπει και δέρνουμε. Ευχαριστούμε γιατί. Λοιπόν, νίκη απέναντι στη Δόξα. Μια νίκη η οποία, όπως είπαμε και στην αρχή, μας φέρνει να είμαστε κερδισμένοι της αγωνιστικής. Οι 4 ομάδες που βρίσκονται ακόμα στις πρώτες 4 θέσεις είχαν όλοι απώλειες. Θεωρώ ότι πρέπει να βλέπουμε όμως το πρωτάθλημα παιχνίδι με παιχνίδι. Να εξακολουθήσουμε με την ίδια τακτική. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Δεν μπορεί να αλλάξει ο τρόπος προσέγγισης των παιχνιδιών και ούτε μπορούμε να πανηγυρίζουμε ενώ βρισκόμαστε στη θέση που βρισκόμαστε. Όμως, αν πηγαίνουμε με την τακτική του κάθε παιχνίδι, το παιχνίδι με την ΕΑΕΛ αποκτά έναν καινούριο ενδιαφέρον πλέον. Είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ, να κερδίσουμε το παιχνίδι με την ΑΕΛ, που μετά από το παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ θεωρώ ότι είναι και ένα παιχνίδι που επιτέλους μπορεί να αλλάξει και άλλον τα πράγματα. Είναι και με έναν αντίπαλο σαφώς πιο δυνατό σε σχέση με τους προηγούμενους. Μπορούμε να δώσουμε και πάλι κάποιες απαντήσεις, τις οποίες κάνουμε για να είμαστε δίκαιοι. Δεν θεωρώ ότι ο Απόλλωνας ήταν εύκολος αντίπαλος. Το προηγούμενο παιχνίδι πριν το μάτσο με τη Δόξα ήταν ο Απόλλωνας. Κέρδισε εντερπή. Εννοώ ότι ίσως να ξαναδώσει διαπιστευτήρια ότι είναι εκεί. Διαπιστευτήρια ότι είναι εκεί, ναι. Οπότε θεωρώ τώρα, για να επιστρέψουμε πίσω στο παιχνίδι, αν και είχαμε μιλήσει και λίγο με τον Άνταμ, δεν θα διαφωνήσω και ιδιαίτερα με την ανάλυση που έκανε του παιχνιδιού. Θεωρώ το πρώτο ημίωρο ιδιαίτερα, ή και το πρώτο ημίχρονο θα έλεγα, έτσι να το γενικοποιήσω, ήμασταν καλοί, μπήκαμε με ένταση, με διάθεση να επιτεθούμε, χάσαμε από τα πρώτα κιόλας λεπτά αρκετές ευκαιρίες. Το σκορ θεωρώ ότι θα μπορούσε να ήταν και μεγαλύτερο. Όμως στην επανάληψη κέρδισε μέτρα η Δόξα. Θεωρώ ότι είναι μια ομάδα που έχει φυσικές δυνάμεις με ποδοσφαιριστές που είναι το κύριο τους χαρακτηριστικό. Ίσως για πρώτη φορά οι αλλαγές που μπήκαν δεν καταφέραν να κρατήσουν την ένταση ψηλά όπως προηγούμενες περιπτώσεις ή να κάνουν τη διαφορά μπαίνοντας μέσα. Όπως είπε και ο Άνταμ, κινδυνεύσαμε σε κάποιες φάσεις και από προσωπικά λάθη και θα πρέπει να κρατήσουμε τη συγκέντρωση μας. Ας γίνει και αυτό ένα μάθημα. Δεν μπορείς πάντα να είσαι καλός και τα 90 λεπτά. Και αν ήμασταν πιο κοντά στον βαθμολογικό πίνακα, θα έλεγα ότι δικαιούσε να κάνεις και ένα λάθος, αλλά νομίζω ότι έκαναμε ενός άλλα. Κάναμε το όλα μαζεμένα στην αρχή, οπότε δεν δικαιούμαστε να... Θα συμφωνήσω μαζί σου, ήταν ένα παιχνίδι με δύο όψεις, αν θέλεις. Η Ομόνοια μπήκε απαιτητική στην αρχή, είχε έναν καλό ρυθμό στην αρχή, κυρίως στο επιθετικό κομμάτι έβγαζε ενέργεια, έβγαζε φάσεις. Ήρθε φυσιολογικά το πρώτο γκολ, εξακολούθησε να πιέζει, ήρθε και το δεύτερο γκολ. Στο δεύτερο ημίχρονο, εντάξει, έπεσε ο ρυθμός της ομάδας. Συμφωνώ μαζί σου ότι η Δόξα είναι ομάδα η οποία μπορεί να σου δημιουργήσει καταστάσεις αν το επιτρέψεις. Δεν θεωρώ ότι πέραν της πολύ μεγάλης αποκρούσης του Φρανσίς, και του γκολ που δεν μέτρησε, δεν έφτιαξε. Και το δοκάρι που ήταν offside. Ωραία. Ήταν καθαρό offside. Λοιπόν, δεν έφτιαξε πολύ μεγάλες φάσεις, όμως ναι, ο ρυθμός της Ομονίας έπεσε. Συμφωνώ ότι και οι αλλαγές κάπου, δεν θα πω αποσυντώνησαν την ομάδα,
ήρθε και ο τραυματισμός του Χαραλάμπου, στον οποίο να πούμε και τα περαστικά μας, να είναι δυνατός. Αυτά συμβαίνουν, είναι μέρος του ποδοσφαίρου, συμβαίνουν στον καθένα, πρέπει να είναι δυνατός. Να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι δεν πρόκειται για πολύ σοβαρό τραυματισμό. Δεν γνωρίζω την εκτίμηση που έγινε από τους γιατρούς, αλλά θεωρώ ότι με βάση του τι μιλήσαμε και μαζί του, ότι δεν είναι πολύ σοβαρό. Άρα ο Χαραλάμπος ξανά θα μπει στην ομάδα το συντομότερο δυνατόν. Ναι, να σκέφτεται και ο ίδιος ότι όποτε νιώθει στεναχώρια ή απογοήτευση, ότι έχει πίσω του όλον τον κόσμο που τον περιμένει πώς και πώς να έρθει πίσω, και στο κάτω-κάτω ας μιλήσει και λίγο με τους συμποδοσφαιριστές του και συμπαίχτες του που περάσαν πολύ πιο δύσκολες τραυματισμούς, και είμαι σίγουρος ότι ο Χαραλάμπος θα επιστρέψει πίσω και θα είναι και καλύτερος από πριν. Θέλω να καταθέσω κάποια πράγματα που έτυχε να δω, γιατί ήμουν κοντά όταν θα επιβαζόταν ο Χαραλάμπος για να πάει στο νοσοκομείο. Πρέπει να πω ότι τον επισκέφτηκε και ο παίχτης, ο οποίος ήταν στη φάση και άθελα του, τέλος πάντων προκάλεσε τον τραυματισμό και απολογήθηκε το παιδί και είναι προς τιμήν του. Εντύπωση μου προκάλεσε το γεγονός ότι εκεί έξω από τα ποδητήρια που περιμέναμε τον επισκέφτηκε και ο διαιτητής του αγώνα για να του πει την καλή του την κουβέντα. Είναι καλά αυτά τα πράγματα να τα αναφέρουμε, να τα μαθαίνει ο κόσμος και να δίνουμε τα μηνύματα. Προς τιμήν τους και τους δύο. Λοιπόν, να προχωρήσουμε με τις κάρτες μας. Πάμε να δούμε την κάρτα με τα αποτελέσματα της αγωνιστικής. Νέα Σαλαμίνα Ένωση Νέων Παραλιμνίου 2-0. Ομόνια Δόξα 2-0. Ανόρθωση ΑΕΚ 0-0. Πάφος Απόλλων 2-2. ΑΕΛ ΑΠΟΕΛ 1-0. Και σήμερα Άρης Ακρίδας 0-0 και Ολυμπιακός και Αρνιώδισσα 0-0. Παθμολογία. Η ΑΕΚ πρώτη στους 41 βαθμούς, το ΑΠΟΕΛ ακολουθεί με 40, Πάφος 38, Άρης 34 μετά τη σημερινή του ισοπαλία, Ομόνια 31, Απόλλων 29, ΑΕΛ 25, Νέα Σαλαμίνα 25, η Καρμιώδισσα στους 20 πλέον, η Ανόρθωση στους 19, η Ένωση 14, η Δόξα 12, ο Ακρίτας 11 και ο Ολυμπιακός στους 10 βαθμούς. Λοιπόν, το σχόλιο σου για τα αποτελέσματα της αγωνιστικής, τι σε εξέπληξε, τι... Να με εξέπληξε, δεν θεωρώ ότι είχε αποτελέσματα μεγάλες εκπλήξεις. Όχι. Ήρθα κάποια αποτελέσματα φυσιολογικά, δηλαδή δεν μπορείς να χαρακτηρίσεις την ισοπαλία της ΑΕΚ με την Ανόρθωση ως έκπληξη. Όχι. Όχι. Ήταν παιχνίδια τριπλής παραλλαγής, τα πλήστα. Και το ΑΕΛ ΑΠΟΕΛ, και το Πάφος Απόλλων, και το ΑΕΚ Ανόρθωση ήταν τριπλής παραλλαγής για μένα. Οπότε θεωρώ ότι ήταν όλα πιθανά τα αποτελέσματα, απλά έτυχε να βγούμε κερδισμένοι και ήρθα βολικά για τη δική μας την ομάδα. Πάμε να δούμε πώς η δική μας η ομάδα κέρδισε τη Δόξα το Σάββατο. Στο Ανσαριφάρτ. Η σέντρα βγήκε, Βορειοκακουλής, ο Μπάρκερ έξω. 6 λεπτά στο Γάσιπι. Σε λίγο συμπληρώνεται και το έκτο. Κακουλής έκανε κίνηση. Η μπάλα είναι κάτω μαζί και η σημαία. Κέρδισε ο Μπάρκερ, μπήκε στην περιοχή. Το γύρισμα, ο Μπρούνο. 1-0 η Ομόνια. Στο 11ο λεπτό εξαργυρώνει την υπεροχή της, με το οποίο η Ομόνια ανοίγει το σκορ πολύ νωρίς. Και ήταν ένα ζητούμενο αυτό για τους πράσινους που το πετυχαίνουν. Το λέμε, να δούμε αυτή την φάση με τον Κακουλή τώρα, να μπαίνει, να πλασάρει και η μπάλα να πηγαίνει έξω. Τώρα εντολή να έχει τελεστεί το κόρνερ. Η μπάλα πήγε προς τα πίσω, στη γραμμή έδιωξε ο Μπασιρού. Κάθετη πάσα στον Κακουλή τώρα που φεύγει από τον Ανσαριφάρτ πήρε. Μπαίνει στην περιοχή, τελειώνει την φάση έξω. Να δούμε τώρα με τον Μπρούνο να στέλνει και ο Μπάρκερ είναι εντός περιοχής. Τώρα θα τελειώσει την φάση και θα σκοράρει. Μπράντον Μπάρκερ στο 30. 2-0 η Ομόνια. 2-0 η Ομόνια. Αν και κάνει συνολικά η Ομόνια μια
Εδώ η μπάλα περνά για τον Μπένι. Έχει προϋποθέσει η Δόξα για να μειώσει ο Μπένι, ο Ουζόχο. Τον βλέπουμε να μην μπορεί και εδώ το σούτ από τον Σαντίκ, το οποίο αποκρούει ο Ουζόχο στο 78 των 90. Μπάλα περνά ο Σαντίκ στην περιοχή, γκολ η Δόξα. Είναι ότι θα βγάλει και είναι offside. Είναι offside, δεν μετρά τον γκολ. Εδώ είναι η φάση που ασύσθεται από το VAR. Ο ώμος ουσιαστικά του Σαντίκ είναι αυτός που είναι πιο μπροστά και εδώ η απόφαση του Θωμά Χατζηβασιλείου για να ακυρωθεί το γκολ. Θέλω την άποψη σου για το VAR. Είναι λίγο αδικία το τόσο offside. Τούτον μπορεί να έχεις το VAR και να αποφασίσουν ότι το offside πλέον έφτανε τόσο ρε φίλε. Μπορεί να το εκφράσα εγώ λάθος. Δίκαιο, αλλά εν τούτον που λέμε ότι έπρεπε το πράγμα να ήταν υπέρ του επιθετικού, πλέον με το VAR δεν μπορεί να υπάρξει, γιατί τραβά γραμμή. Δεν μπορούμε να πάρουμε τη γραμμή λίγο πιο κάτω για να μην είναι offside. Είναι, αν θέλεις, τα άσχημα του VAR, αυτά που το VAR τέλος πάντων. Όμως είναι ένας θεσμός ο οποίος ήρθε να αποδώσει πολύ μεγάλη δικαιοσύνη κατ' εμένα στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Εντάξει, είναι ξεκάθαρο. Ενώ σου έχουν κερδιθεί παγκόσμια με αμφισβητούμενες φάσεις, έχουν κερδιθεί πρωταθλήματα σε διάφορες χώρες από διαιτητικά λάθη. Και από τη στιγμή που κάποιος επενδύει και το χρήμα και το χρόνο, πρέπει το ποδόσφαιρο να γίνεται πιο δίκαιο με κάποιους τρόπους. Θεωρώ ότι είναι ένα αναγκαίο. Δεν θα το πω κακό, επειδή εγώ δεν θεωρώ ότι είναι κακό. Όχι, δεν είναι κακό. Θεωρώ ότι και την δική μας την ομάδα θα είναι για όλους. Θα υπάρξει για όλους αυτή τη στιγμή με το λίγο offside. Εγώ μιλώ γενικά. Το VAR δεν μπορεί να κάνει το άσπρο μαύρο. Όχι. Κατάλαβες, στα γκρίζα, στις αποχρώσεις αυτές μπορεί να έχουμε διαφορετική άποψη, αλλά δεν κάνει το άσπρο μαύρο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος τρόπος με τον οποίο θα μπορούσε το πλεονέκτημα να εξακολουθεί να το έχει ένας επιτεθόμενος ακόμα και με το VAR. Δηλαδή να πούν ότι πρέπει να είναι συγκεκριμένα. Υπάρχει ο κανονισμός, λέει ότι αν είναι στην ίδια ευθεία υπάρχει το πλεονέκτημα. Άρα από τη στιγμή που τραβούν γραμμές, δεν μπορούν να δουν πλεονέκτημα, ξέρω εγώ, 7 εκατοστών, κάτι έγινε. Εμένα ενοχλάμε παραπάνω το σκοτσέζικο ντους του πανηγυρισμού, περιμένω, για μένα εκείνο με ενοχλεί περισσότερο. Βλέπεις υπάρχουν και ποδοσφαιριστές οι οποίοι πετυχαίνουν γκολ που νιώθουν ήδη ότι είναι σε αμφισβητούμενη θέση και δεν το πανηγυρίζουν, περιμένουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποια βίντεο με φάσεις από τον χθεσινό αγώνα και να σχολιάζουμε τον τρόπο που αγωνίστηκε η ομάδα μας. Πάμε στο πρώτο βίντεο. Στα αρχικά στάδια του αγώνα με τον Σαριφάρτ. Ήταν μεγάλη ευκαιρία. Ο Πάρης και αντιλήφθηκε το μετά που εσούταρε το πόσο κοντά στο τέρμαν ήταν. Δυστυχώς νομίζω δεν τοποθετήσε σωστά το σώμα του. Ναι, ήταν... Έγιρε. Ο Πάρης ο οποίος έχει καλές παρουσίες το τελευταίο διάστημα. Θεωρώ ότι θα προβληματιστεί ο Γιάννικ Φερέρα, γιατί και ο Μάθιους ήταν πολύ σταθερός όσον αγωνίστηκε. Εγώ θα πω ότι από το σημείο στο οποίο μπήκε ως αναγκαστική αλλαγή στον δραματιστή ο Μάθιους με την ΑΕΚ και μέχρι και το προχθεσινό παιχνίδι, είναι σταθερά μέσα στους διακριθέντες, όχι μόνο για τα ανασταλτικά του καθηκόντα, αλλά και το ότι έχει συνεισφέρει και με 2 assist
είχε ρόλο και στον γκολ που έβαλαμε. Εγώ προσωπικά χαίρομαι πάρα πολύ να το βλέπω να παίρνει τις ευκαιρίες και να αποκτά την αυτοδιοίκηση. Θα συμφωνήσω ότι βάζει δύσκολα του προπονητή, όμως θεωρώ ότι στο επιθετικό κομμάτι είναι καλύτερος από το μάθης. Εγώ αυτά τα παιδιά τα χαίρομαι γιατί, να σου πω, θεωρώ ότι νεαροί ή μικροί δεν ήταν τα πολύ μεγάλα ταλέντα που έβγαζαν μάτια κλπ. Και ό,τι κατάφεραν, το κατάφεραν με πολύ σκληρή δουλειά. Και αυτό για μένα είναι πιο σπουδαίο από το να είσαι χαρισματικών ταλέντων που γεννησιμιού σου που λέμε και να παίξεις ποδόσφαιρο. Είναι και η έκφραση τριμμένη που χρειάζεται, ότι το hard work beats talent if talent doesn't work hard. Δηλαδή αν έναν ταλέντο δεν δουλέψει σκληρά, η σκληρή δουλειά κάποιου άλλου που δεν έχει το ταλέντο πάντα θα κερδίζει, ειδικά στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Δεν μπορείς να μην προσπαθείς και να... Πάμε στην επόμενη φάση. Στο έκτο λεπτό, το κατέβασμα του Κακουλή. Ναι. Το κατέβασμα του Κακουλή και η εκτέλεση δεν ήταν offside. Εδώ ο Αντρώνικος θα έπρεπε να βρει στόχο. Κάμε έναν εξαιρετικό κατέβασμα. Καταρχάς να πούμε ότι ήταν πολύ καλή παγιά του Μιλετίτς. Τον έψαξαν τον Αντρώνικο πράγμα σε διάφορες περιπτώσεις. Ευνηδίασαν τη δόξα, το διαμετική γραμμή της δόξας. Κάμε εξαιρετικό κατέβασμα, αλλά όχι καλό τελειώμα. Θεωρώ ότι το μόνο που έλειψε από τον Αντρώνικο είναι το τέρμα. Επειδή και πάλι ήταν στους διαλυθέντες, θα το δούμε και στην επόμενη φάση που θα σημειώσουμε τον γκολ. Διαρκής κίνδυνος για την αιστεία της δόξας. Πάμε στην επόμενη. Που είναι τον γκολ, το οποίο πάλι ο Αντρώνικος δίνει στον Πάρκερ, που βλέπει και σερβίρει τον Μπρούνο, ο οποίος κάνει εξαιρετικό τελειώμα. Εκεί που ο τερματοφύλακας δεν μπορεί να αντιδράσει. Εγώ αν πάει πίσω η κάμερα να δεις την κεφαλιά του Αντρώνικου. Για μένα ήταν όλα τα λεφτά η κεφαλιά του Αντρώνικου. Κεφαλιά πάσα. Πώς εζήγησε το βάρος παράς και πώς βρήκε το συμπαίχτη του εκεί. Αλλά και το τέλειωμα, και η πάσα του Πάρκερ, αλλά και το τέλειωμα του βλέπεις εδώ, η κεφαλιά του. Πάμε στην επόμενη. Δεν είναι η πρώτη φορά που απειλεί η δόξα. Και είναι κάτι το οποίο το συζητήσαμε και όταν ήταν καλεσμένος εδώ ο κύριος Ταραπουρούζης, ότι πλέον στις στατικές φάσεις έχουμε παίχτες πάνω στα δοκάρια και άμα δεις, πήρε την κεφαλιά και ήταν ο Μπασιρού στο δοκάρι που... Νομίζω ήταν με τον Απόλλωνα, μετά το μάτσο με τον Απόλλωνα που πάλι έγινε παρομοιότυπη φάση, εδώ ήταν ο Μπασιρού. Ναι, ήταν μετά τον Απόλλωνα, θυμάσαι ήταν η φάση με τον Κίτσον που απεκρούσε ο Ζόχ. Σωστά. Πάμε στην επόμενη. Και πάλι επίθεση για τη δόξα. Κλέβει ο Κίτσος, ανταλλάζουν πολύ γρήγορα οι παίχτες μας την μπάλα εδώ. Πάλι ο Αντρώνικος εδώ που... Και πάλι ο Αντρώνικος εδώ θα μπορούσε στην πρώτη φάση να δώσει στον Σαλιφάρτ. Όμως, συζητήσαμε το πάρα πολλές φορές το πράγμα. Θεωρώ ότι εκεί ο Σέντερφορ ψάχνει να τελειώσει ο ίδιος τις φάσεις. Είναι το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό. Θεωρώ ότι ήταν η αρχική του απόφαση και δεν την άλλαξε. Ναι, πολλές φορές όταν κάνεις ένα... Η δεύτερη σκέψη είναι μπορεί να χαθεί και η μπάλα. Πάμε στην επόμενη. Πρέπει να είναι και το δεύτερο τέρμα. Πρέπει να είναι το δεύτερο τέρμα, ναι. Και εδώ η Ομονία ανταλλάζει πάρα πολύ καλά την μπάλα και γρήγορα. Ήταν αυτό που λέμε, είχε ενέργεια στην επίθεση της η Ομονία. Αντάλλαξε γρήγορα την μπάλα, ειδικά το πρώτο χρόνο. Και ο Μπάρκερ σκοράρει. Και σκοράρει και assist. Θεωρώ αν το περασμένο παιχνίδι ήταν μέσα στους υποψήφιους για MVP, σε αυτόν ίσως θα το δούμε και μετά να το δικαιούται τον τίτλο του MVP σε αυτόν το παιχνίδι. Εμείς σαν οπαδοί
Χαιρόμαστε για γιατί ο τους Μπάρκερ ήταν ένα ποδοσφαιριστές. παιδί το οποίο δεν είχε προσφέρει τα αναμενόμενα στα αρχικά στάδια του πρωταθλήματος. Ευχόμαστε και ελπίζουμε στη συνέχεια να βοηθήσει. Πάντοτε όποιος φορεί τη φάλα της ομάδας, εμείς θέλουμε να πηγαίνει καλά. Τώρα αν γκρινιάζουμε, αν θυμώνουμε, αν κρίνουμε αυστηρά... Μακάρι, αν τέλος πάντων κρίνουμε κάποιον αυστηρά ή τέλος πάντων, μακάρι να πέσουμε έξω σε προβλέψεις μας ή ξέρω εγώ σε εκτιμήσεις μας για οποιοδήποτε ποδοσφαιριστή και ευχόμαστε οι πάντες να πάνε καλά. Πάμε στην επόμενη. Στο δεύτερο ημίχρονο τώρα. Καρίμενο, έκαμε καλή προσπίση και τρίπλα. Το σούτ δεν έγινε σωστά το κορμί. Ναι, το δικαίωμα του δεν ήταν πολύ καλό. Πάμε στην επόμενη. Πολύ καλή πάσα εδώ από τον Κασάμα. Που και αυτός ήταν καλός. Ναι, ναι. Εδώ εντάξει ήταν υποπίεση ο Αντρώνικος, θα μπορούσε και εδώ να κάνει έναν τέτοιο. Και που είπες πριν ότι ήταν μέσα σε όλες τις φάσεις σχεδόν, του έλειψε τον γκολ. Πάμε σε μια φάση επίθεση της Δόξας. Αρχίζει από τον τερματοφύλακα. Εδώ ήταν σε ανισορροπία η άμυνα. Ο Πάρης εκεί που ήταν. Ναι. Θεωρώ ότι ήταν μεγάλη απόκρουση. Ήταν πολύ νωρίς και θα άλλαζε ίσως τα δεδομένα στο παιχνίδι. Είναι ξεκαθαρό το να δέχεσαι έναν τέρμα στο 55. Στο 55. Φυσικά δεν μπορείς να ξέρεις ποια θα ήταν η αντίδραση της ομάδας. Ναι, ασφαλώς. Θα ήταν 2-1 αλλά ναι, σίγουρα. Εδώ δεχτήκαμε τον γκολ που ακυρώθηκε στο 84 και... Πιο μετά, στο 88, 87, 88 νομίζω. Κάπου εκεί και πάλι ανησυχείς. Όμως, ναι, χρειάστηκε και ακόμα μια φορά. Στις τελευταίες αγωνιστικές ο Φράνσις όποτε χρειάζεται είναι εκεί. Ενήργησε πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Το σημαντικό είναι ότι φαίνεται ότι βάζει πίσω του τον τραυματισμό του και σε ψυχολογικό επίπεδο και σωματικό. Βλέπουν ότι έχει γίνει πιο γρήγορο στα ανακλαστικά του, στην έκρηξη του, στις εξόδους του και θα βάλει δύσκολα και εδώ στον προπονητή. Συμφωνούμε απόλυτα. Ο Φράνσις Ζόχο, ο οποίος και αυτός τέλος πάντων κάποιες στιγμές αμφισβητήθηκε. Ίσως ήταν το γεγονός ότι ο Φαπιάνο έδωσε τόσο μεγάλες χαρές στον κόσμο της Ομονίας σε πολύ καθοριστικές στιγμές, όμως θεωρώ ότι αυτόν το παιδί αντικατέστησε επάξια τον Φαπιάνο. Ναι, είναι γεγονός. Θεωρώ ότι παρά τον έργο της ηλικίας του Φράνσις έχει περάσει και από τραυματισμούς, έχει κάνει ίσως και κάποιες ατυχείς επιλογές. Κάποιες τις οποίες μπορεί και να έφτες, σε κάποιες μπορεί όχι και 100% δική του επιλογή. Έχει περάσει ύψος και βάθος η καριέρα του μέχρι στιγμής. Και χρειάζεται τη σταθερότητα την οποία βρήκε έστω λόγω του τραυματισμού του Ζόχου, αλλά την άρπαξε από τον τραυματισμό του Φαπιάνου, με συγχωρείς. Την άρπαξε από τα μαγιά και δείχνει ότι η δικαία βρίσκεται εκεί. Αν και το είχα πει πολλές φορές ότι ο Φαπιάνου είναι η αδυναμία μου. Δεν σε αδικό. Πάμε στην επόμενη φάση. Επίθεση για την Ομόνια. Ο Ιούστε. Ο Μίξ. Εδώ ο Χούπερ ήταν άδειχο νομίζω. Η μπάλα χτύπησε στο άλλον του πόδι και έχασε το κοντρόλ. Εγώ στην κερκίδα λέω εγκόλ του τώρα. Μόλις είδα ο Χούπερ να φκένει μόνος τώρα εγκόλ του. Στέρα δεν μπορεί να είναι άνθρωποι μου. Ο οποίος έκαμε μια κίνηση σέντερφορ, πρόσεξε την κίνηση του. Μόλις ο Μίξ παίρνει μπάλα, κινείται στον κενό χώρο, κάνει και καλή υποδοχή, αλλά βρίσκει την μπάλα με το άλλον του πόδι. Και πάμε και στην τελευταία φάση.
Με τον γκολ που σημείωσε η Δόξα και ακυρώθηκε ο offside. Πολύ ωραίο το τελειώμα του. Εξαιρετικό το τελειώμα του. Thank you, VAR. Ναι. Ήταν μια πολύ δύσκολη απόφαση για να είμαστε... Ήταν, βέβαια. Ειλικρινής. Και ως αντί για ένας ποδοσφαιριστής πόσα χρόνια αγωνίζεται στο Κυπριακό Πρωτάθλημα και παρά τα χρόνια του... Σταθερή αξία. Λοιπόν, ποιους ξεχώρισες? Ποιους ξεχωρίσα. Θεωρώ... Να πάμε διάλειμμα. Ναι. Εντάξει, να πούμε και να αφήσουμε σε αγωνία το ποιος είναι ο MVP. Για μένα προσωπικά θεωρώ ότι σίγουρα το διεκδικά ο Μπάρκερ λόγω της ενέργειας που έδωσε, της assist, το τέρμα που σημείωσε. Θεωρώ ότι ήταν και αυτός ένας από τους λόγους που η Ομόνοια είχε αυτή την φρεσκάδα και την επιθετικότητα στο πρώτο ημίχρονο. Ο Πάρης ο Ψάλτης για ακόμα ένα παιχνίδι θεωρώ ότι ήταν σταθερός και καλός και στις δύο πλευρές του γηπέδου. Και ο Κασάμα από ένα σημείο και μετά επίσης ήταν ιδιαίτερα κινητικός, δραστήριος στον χώρο του κέντρου. Για μένα θα δώσω αυτούς τους τρεις, αν και δεν έχω παράπονο να πω. Εγώ θα βάλω και τον Αντρόνικο στους παίχτες που διακρίθηκαν, ήταν μέσα σε όλες τις φάσεις. Ο Καρίμ Αρσαριφάρ το πρώτο ημίχρονο ήταν και αυτός θετικός. Να πω ότι, επειδή δεν θα επαρεξήγησε, φίλος δεν θα επαρεξήγησε αν το ακούσει, ο Μπασιρού ήταν πίσω. Ο Μπασιρού δεν ήταν στα πολύ καλά του παιχνίδια. Θεωρώ ότι ο Μπασιρού βαρόμετρο για την Ομόνοια. Λοιπόν, η παρουσία του Μπασιρού για μένα είναι βαρόμετρο, εξαρτάται πάρα πολλά το παιχνίδι της Ομόνοιας από τον Θουάτ. Ειδικά το δεύτερο ημίχρονο ήταν πίσω ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής, έγινε και αλλαγή. Κατά τα άλλα, συμφωνώ μαζί σου και συμφωνώ ότι σχεδόν όλη η ομάδα πήγε καλά. Δεν μπορούμε να βρούμε κάποιον ο οποίος τέλος πάντων να υστέρησε. Για τον MVP να περιμένουν λίγο οι τηλεθεατές μας, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε με το να αναφέρουμε ποιος θα είναι ο πολυτιμότερος παίκτης. Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική, όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάνα Λοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το κούρκο πρίμα βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκο πρίμα βάνσο, καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας.
Μοσχοβόλα παντού, το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Πάντα πλάι σου θα είναι τα μοσχοβόλα παντού, θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Και πάμε να δούμε το βίντεο με τον πολυτιμότερο. Να σου πω ότι συγκέντρωσε πολύ μεγάλα ποσοστά στη ψηφοφορία. Κοντά στο 80% ψήφισαν περίπου 2.100 άτομα. Ο Μπράντον Μπάρκερ ήταν αυτός ο οποίος πλειοψήφισε. Πρόεδρος από τον πρώτο γύρο με 80%. Λοιπόν, δικτάτορας που είναι. Ακριβώς. Πάμε να δούμε το βίντεο. Μπράντον Μπάρκερ. Τι να πούμε. Νομίζω το αναφέραμε και πριν. Ευχηθούμε να συνεχίσει με τον ίδιο τρόπο. Συνεχίσει να... Λοιπόν, η παρουσία του κόσμου ήταν κοντά στις 6.000. Ναι. Εντάξει. Θεωρώ ότι από τον επόμενο αγώνα θα πρέπει να είναι πιο μαζική η παρουσία του κόσμου της Ομονίας, να βοηθήσει την ομάδα να ξαναμπεί στους στόχους της. Δεν κρίνω τον κόσμο. Ο κόσμος απογοητεύτηκε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, επικράθηκε. Όμως την στιγμή η ομάδα κάνει μια προσπάθεια και πρέπει και ο κόσμος να είναι εκεί για να στηρίξει την προσπάθεια. Κοιτάξτε, για να είμαι ειλικρινής, εγώ περιμένα περισσότερο κόσμο. Και εγώ. Δεν θα πω ότι απογοητεύτηκα. Όχι. Και εγώ θα πω ότι καταλαβαίνω ότι ο κόσμος ίσως να θέλει να πιστεί
λίγο περισσότερο, επειδή κακά τα ψέματα, παρά το σερί που έχουμε, η βαθμολογική θέση στον πίνακα δεν είναι αυτή. Δεν αρμόζει. Δηλαδή θα μπορούσε να ήταν και το ανάποδο, δηλαδή να ήμασταν πρώτοι τις πρώτες αγωνιστικές και να πέφτει στην πέμπτη θέση. Τώρα γίνεται μια προσπάθεια να ανέβει και είναι αυτό που πρέπει να δει ο κόσμος και να έρθει κοντά. Η Δευτέρα η ώρα 7 δεν ξέρω πόσο προσφέρεται για ανθρώπους εκτός της Λευκωσίας που δουλεύουν για να έρθουν, αλλά όσοι μπορούν και θέλουν να πάνε στο γήπεδο. Θεωρώ ότι θα είναι και πολύ καλό παιχνίδι. Ένα παιχνίδι ίσως λίγο διαφορετικό από τα προηγούμενα, τα τελευταία, με εξαίρεση ως το Απόλλωνα, που και ο Απόλλωνας κακά τα ψέματα τον ήβραμε σε έναν κακό φεγγάρι, χωρίς να μειώνω την νίκη. Θεωρώ ότι γι' αυτόν είχα πει ότι το αυριανό, το παιχνίδι, το επόμενο με την ΑΕΛ, ίσως είναι και το πιο επικίνδυνο και το πιο δύσκολο. Δηλαδή το θεωρώ το παιχνίδι με την ΑΕΛ πιο δύσκολο από αυτό με τον Απόλλωνα. Θα καταθέσω την άποψή μου. Και τακτικά και ο προπονητής τους είναι ένας πολύ καλός προπονητής, ο Ιαννεύσκη, ο οποίος έχει έναν καλό, όχι σερί, έχει καλά, ξέρει να παίρνει αποτελέσματα από μεγάλες ομάδες και όταν ήταν και στο Ολυμπιακό και στο Παραλυμπιακό. Ένας που στηρίζει τη φιλοσοφία του στην τακτική. Σωστά. Λοιπόν, και κυρίως στην αμυντική τακτική. Θεωρώ ότι η ΑΕΛ στο συγκεκριμένο αγώνα θα ψάξει στιγμές. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι ένα από τα τελευταία της χαρτιά για να ξαναμπεί σε κυνήγι εξάδας. Λοιπόν, γνωρίζει όμως ότι και η Ομόνοια θέλει απαραίτητα την νίκη. Όταν εγώ θεωρώ ότι η ΑΕΛ θα έρθει μαζεμένη και σφιχτή στην άμυνα και θα ψάξει στιγμές για να κλέψει τον αγώνα. Θεωρώ ότι η Ομόνοια είναι καλύτερη ομάδα και σε ατομικό επίπεδο και σε ομαδικό επίπεδο είναι καλύτερη από την ΑΕΛ. Λοιπόν, και θα εξαρτηθεί πάρα πολύ από την Ομόνοια. Θεωρώ ότι κλειδί για τον αγώνα θα είναι το ποια από τις δύο ομάδες θα κερδίσει τις μάχες και τις μονομαχίες στο κέντρο. Κάτι το οποίο πρέπει να πάρουμε υπόψη είναι ότι η μεσοβδόματα δίνει και ένα παιχνίδι στο κύπελλο με τον Απόλλωνα που θα πρέπει να δούμε και εκεί αν θα έχει κάποιες απώλειες ή πόση ένταση, πόση κούραση θα έχει. Εγώ θα συμφωνήσω περισσότερο με αυτό που είπε ο Άνταμ Λανγκ. Εμείς έχουμε περισσότερους λόγους για να κερδίσουμε, παίζουμε στο σπίτι μας και δεν χωρούν δικαιολογίες. Θα συμφωνήσω ότι ένα παιχνίδι το οποίο θα έχει και ενδιαφέρον η μάχη του πάγκου, επειδή βλέπουμε να προσπαθεί, ενώ αρχικά είχαμε πει ότι δεν βλέπουμε μια ταυτότητα ή μια φιλοσοφία ή κάτι που δεν καταλαβαίναν τι θέλει να περάσει ο κύριος Φέρερα στην ομάδα, αρχίζει και φαίνεται λίγο πιο ξεκαθαρά πλέον. Οπότε θεωρώ θα είναι μια μάχη των δύο πάγκων, πρώτα και κύρια, και από εκεί και πέρα σίγουρα η ομάδα που θα έχει την υπομονή και τη συγκέντρωση θεωρώ ότι θα είναι και πιο κοντά στην νίκη. Κλείνοντας το να πω ότι θεωρώ ότι αν ο Ιαννίκ Φερέρα έχει να βελτιώσει κάτι αυτή τη στιγμή, για μένα είναι η αύξηση της χρονικής διάρκειας του καλού διαστήματος της Ομονίας. Νομίζω και ο ίδιος το είπε. Να έχει περισσότερη ενέργεια σε όλον τον αγώνα. Αυτό επιτυχάνεται και με την προπόνηση και με τη βελτίωση της φυσικής κατάστασης, με τις μετρήσεις τις οποίες θεωρώ ότι κάνει και να βάζει τους πιο φρέσκους ποδοσφαιριστές. Δηλαδή από τη μια χάνεις από την ομοιογένεια σου ίσως, αλλά μπαίνουν οι πιο φρέσκοι ποδοσφαιριστές μέσα που βγάζουν περισσότερη ένταση. Οι αλλαγές του που είχαμε πει ότι όσο επιτοπλίστων έχει το μάτι να βάζει στα κατάλληλα χρονικά σημεία τους ποδοσφαιριστές για να αλλάξει τη ροή του αγώνα. Και ήταν σωστές κατεμέναν οι αλλαγές απλά του δεν του βγήκαν. Δεν του βγήκαν. Λοιπόν, αναφερθήκαμε στον κόσμο, πάμε να δούμε και την παρακάμερα που είναι τις αγαπημένες στιγμές του κόσμου της Ομονίας.
Πρωτού προχωρήσουμε στο τελευταίο βίντεο της εκπομπής, να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας, του Όμιλο Λαϊκού, MSJ Ιακωβίδης, Self Pharmaceutical, Monodeals.com, Django Fashions, αδερφούς Ανδρέου, Πάστα Στράτα και FNA Car Center. Ευχαριστούμε για ακόμα μια φορά τους χορηγούς της εκπομπής. Κύριε Ροή, έχω και κακά και καλά νέα. Στο futsal, στο κύπελλο, στον πρώτο αγώνα για το κύπελλο, χάσαμε από την ΑΕΛ απόψε με 5-1. Ενώ στο βόλεϊ κερδίσαμε την Ένωση Νέων Παραλιμνίου με 0-3. Κλείνουμε με ένα βίντεο που αφορά τις ακαδημίες του Σωματείου, παιχνίδια από αγώνες από τα παιδιά των ακαδημιών της Ομόνοιας, αλλά και την γυναικεία ομάδα της Ομόνοιας. Καλό σας βράδυ, μαζί την ερχόμενη εβδομάδα. 6 αναμετρήσεις περιελάμβανε το πρόγραμμα της Ακαδημίας μας το περασμένο Σάββατο. Η ομάδα U19 αντιμετώπισε εκτός έδρας στον Ολυμπιακό για τη 14η αγωνιστική του πρωταθλήματος νέων, ενώ οι επιλέχτες ομάδες στο πρωτάθλημα παιδών αντιμετώπισαν τον ΑΠΟΕΛ για την 4η αγωνιστική της δεύτερης φάσης του πρωταθλήματος. Στο πρωτάθλημα κοριτσιών, η Ομόνια φιλοξένησε την Ανόρθωση για την 3η αγωνιστική της β' φάσης του πρωταθλήματος. Κάνοντας αρχή από την ομάδα κάτω των 19, η οποία ετήθηκε με 2-3 από τον Ολυμπιακό και παρέμεινε στην έκτη θέση της βαθμολογίας με 21 βαθμούς. Τα γκολ για την Ομόνια σημείωσε ο νεοφύτου. Η ομάδα κάτω των 17 εξήλθε ισόπαλη 1-1 απέναντι στο ΑΠΟΕΛ και βρίσκεται στην τρίτη θέση με 8 βαθμούς. Τον γκολ πετύχε ο Βασιλείου. Η ομάδα κάτω των 16 τύχηκε με 1-2 από τον ΑΠΟΕΛ εντός έδρας και βρίσκεται στην έκτη θέση με 6 βαθμούς. Τον γκολ σημείωσε ο Ψιλογέννης. Η ομάδα κάτω των 15 ιτήθηκε με 1-2 από τον ΑΠΟΕΛ, όμως παρέμεινε στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα με 9 βαθμούς. Τον γκολ σημείωσε ο Θεοδοσίου. Η ομάδα κάτω των 14 κέρδισε εντός έδρας τον ΑΠΟΕΛ με 4-0 και βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας με 11 βαθμούς. Τα γκολ για την ομάδα μας σημείωσαν οι Μάκκολας, Χριστοδούλου, Νεοφύτου και Δαμασκηνός. Κλείνοντας με την ομάδα U18 κοριτσιών, κέρδισε εντός έδρας την Ανόρθωση με 4-2 και βρίσκεται στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα με 9 βαθμούς. 2 γκολ σημείωσε η Κωνσταντίνου και από 1 η Γαλάτη και Έλλην.